Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα επεισόδιο της τέχνης της ακρόασης. Στις προηγούμενες εκπομπές είχαμε αναφερθεί για τις ιδέες, τον κόσμο των ιδεών. Είχαμε ψηλαφίσει την έννοια μέσα από διαφορετικές εποχές. Ξεκινήσαμε δηλαδή από την θεωρία των ιδεών του Πλάτωνα, αναφερθήκαμε αργότερα στο Μεσαίωνα, προχωρήσαμε στους εμπειριστές φιλοσόφους και καταλήξαμε στην προσέγγιση του Καντ για τις ιδέες, τις ρυθμιστικές αρχές. Σήμερα θα μιλήσουμε λίγο ακόμα για τις ιδέες, για τις καθολικές έννοιες, αλλά θα τις ταυτίσουμε με την παρουσία ενός πολύ σημαντικού προσώπου κατά την πρώτη περίοδο του Μεσαίωνα. Αυτός είναι ο φιλόσοφος ο Βοήθιος, ο Ανίκιους Μάνλιους Σεβερίνους Μποέθιους ή διαφορετικά ο Ανίκιος Μάνλιος Σεβερίνος Βοήθιος. Πολλοί από εσάς θα αναρωτηθείτε γιατί όλα αυτά τα ονόματα. Θα ήθελα εδώ να θυμίσω πως εκείνη την εποχή, τους χρόνους που αναφερόμαστε, οι αριστοκράτες, οι πατρίκοι, αυτοί που κατάγονται δηλαδή από οίκους, εν αντιθέσει με τους πληβίους, είχαν πολλά ονόματα. Εν αντιθέσει εκείνοι που δεν ήταν αριστοκράτες, το όνομα που είχαν δεν υπήρχαν τα επώνυμα, δεν υπήρχαν τα συνηθισμένα επίθετα που μιλάμε σήμερα. Έτσι κάποιος θα μπορούσε να είναι, όπως συναντάμε και στα βιβλικά κείμενα, η Μέρη από τη Βηθανία ή η Μέρη από τα Μάγδαλα, σαν να λέμε σήμερα δηλαδή ο Κώστας από την Αργυρούπολη. Ο Βοήθιος ήταν μια εξέχουσα προσωπικότητα. Ήταν ένας από τους σημαντικότερους αγωγούς μεταλαμπάδευσης της αρχαίας ελληνικής γραμματείας στον πρώιμο Μεσαίωνα. Ήταν εκείνος που επεθύμησε να μεταφράσει πολλά έργα του Αριστοτέλη και του Πλάτωνα. Δεν πρόλαβε να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα, αλλά μέχρι το 12ο αιώνα ήταν η κύρια πηγή γνώσης της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Το Opus Magnum, το μεγάλο έργο του Βοήθιου, το έργο δηλαδή εκείνο που τον καθιέρωσε σαν έναν πολύ σημαντικό φιλόσοφο, είναι η παραμυθία της φιλοσοφίας, Consolatio Philosophiae ή De Consolatio Philosophiae, όπως λέγεται στα λατινικά. Ο Βοήθιος κατάγεται από μια εύπορη, διακεκριμένη ρωμαϊκή οικογένεια, τους Ανίκιους. Έχασε τον πατέρα του, τον ήταν σε πολύ μικρή ηλικία και υιοθετήθηκε από έναν διαπρεπή Ρωμαίο ύπατο, το σύμμαχο. Εκείνη την εποχή, πρέπει σύντομα να αναφερθώ, ήταν πολύ περίεργα τα πράγματα στη Ρώμη. Γενικά ο 5ος και ο 6ος αιώνας ήταν οι δύο αιώνες των μεγάλων πολιτικών και θρησκευτικών, θα λέγαμε, ανακατατάξεων. Είναι κυρίως ο 5ος αιώνας, το μεγαλύτερο γεγονός είναι η πτώση της Δυτικής Αυτοκρατορίας. Συνθλίβεται η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Έχουμε την επιδρομή των Βρετανών στην Αγγλία για να επανακτήσουν τα εδάφη από τους Ρωμαίους. Έχουμε παράλληλα την επιδρομή των Φράγκων στη Γαλατία και έτσι το γαλατικό μέρος γίνεται σιγά σιγά η Νέα Γαλλία που γνωρίζουμε. Παράλληλα έχουμε την επιδρομή των Βανδάλων στην Ισπανία και γεννιέται η Ανδαλουσία. Η Ούνη μογγολικής προέλευσης φυλή αποφασίζει να βάλει πλώρη που λέμε για τη Ρώμη και μέσα από την καθοδήγηση του πολύ δυνατού ατρόμητου και εμβληματικής φυσιογνωμίας στρατιλάτη Ατήλα οδεύει προς τη Ρώμη και τελευταία στιγμή ο Πάπας Λέων τον πείθει να αλλάξει τα σχέδιά του και να λυπηθεί τη Ρώμη και μάλιστα το επιχείρημα που έχει γραφτεί στην ιστορία είναι πως τον προειδοποίησε πως αν θα αποφάσισε να λαιλατήσει και να κυριεύσει τη Ρώμη θα είχε την τύχη του Αλάριχου, ενός Οστρογότθου βασιλιά, ο οποίος δίωσε τη Ρώμη, δηλαδή τη λαιλάτισε, την κυρίευσε και μετά από ένα χρόνο δολοφονήθηκε. Έτσι λοιπόν ο Ατήλας τον άκουσε τον Πάπα, φοβήθηκε γι' αυτό μήπως έχει κακή τύχη και αποφάσισε να μην επιτεθεί, να μην κυριεύσει τη Ρώμη. Βέβαια αυτή η πολιτική μακροθυμία δεν του βγήκε σε καλό γιατί ένα χρόνο μετά ο Ατήλας πέθανε. Όλο αυτό το πολιτικό καθεστώς, όλα αυτά τα πολιτικά γεγονότα, οι μεγάλες ανατροπές, οι γεωπολιτικές ανακατατάξεις σε
σε συνδυασμό με όλα τα εκκλησιαστικά μεγάλα θέματα. Μην ξεχνάμε ότι το 5ο αιώνα έχουμε δύο επίμαχα θέματα που είχαν διχάσει. Δεν υπήρχε τεράστια διχογνωμία ανάμεσα στον κλήρο και το λαό. Ήταν το θέμα της φύσης, της μετενσάρκωσης του Ιησού Χριστού, της φύσης και των προσώπων, και όλα αυτά τα θέματα λύθηκαν μέσα από τις δύο μεγάλες συνόδους, το 431 στην Έφεσο και το 451 στη Χαλκιδόνα. Όλα αυτά σκιαγραφούν το καθεστώς, τη ζωή του 5ου και του 6ου αιώνα, τα χρόνια τα οποία έζησε ο Βοήθιος. Ο Βοήθιος λοιπόν ενεπλάκη σε μια πολιτική πλεκτάνη και κρίθηκε ένοχος προδοσίας από τον ηγεμόνα τότε της Ρώμης, τον Οστρογότθο βασιλιά Θεοδόρυχο, ο οποίος κατηγόρησε το Βοήθιο πως επιθυμούσε την ανατροπή του και ίσως πιθανώς το φόνο του, και γι' αυτό τον έστειλε στη φυλακή. Εκεί στη φυλακή ο Βοήθιος αποφασίζει τους τελευταίους μήνες της ζωής του να μην τους περάσει απλά περιμένοντας την εκτέλεσή του, αλλά να συγγράψει ένα έργο, και συγγράφει την παραμυθία της φιλοσοφίας. Στην παραμυθία της φιλοσοφίας ο Βοήθιος έχει ένα φανταστικό διάλογο. Μας οδηγεί σε ένα κελί, εκεί βρίσκεται ένας φυλακισμένος, ο οποίος συνομιλεί μέσα από μια οπτασία που έχει ένα βράδυ με τη θεά, με τη γυναικεία μορφή της φιλοσοφίας, που προσπαθεί να τον διδάξει, να του επαναπροσδιορίσει την αξία, τη σημασία της ζωής, ποια πράγματα ισχύουν, ποια πράγματα είναι ευτελή και αδιάφορα. Στην παραμυθία της φιλοσοφίας, το σημαντικό έργο, όπως είπα, του Βοήθιου, ξεκινάει ο φιλόσοφος αναφερόμενος σε τρεις μεγάλες εμβληματικές μορφές της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας. Να μιλήσω εδώ και να πω ότι ο ύπατος, ο Ρωμαίος ο Βοήθιος, ήταν χριστιανός, αλλά ήταν ένας χριστιανός από τους πρώτους χριστιανούς που ακόμα είχε μέσα του πολλές πλατωνικές και νεοπλατωνικές ιδέες. Μην ξεχνάμε ότι επιχειρούσε όλη τη ζωή να συγγράψει, να μεταφράσει έργα του Αριστοτέλη, μετέφρασε τις κατηγορίες, το έργο του Αριστοτέλη περί ερμηνείας, όπως επίσης και την εισαγωγή του Πορφύριου, του βιογράφου του Πλωτίνου, ασχολήθηκε να μεταφράσει την εισαγωγή. Στη φιλοσοφία λοιπόν της παραμυθίας ξεκινάει αναφερόμενο σε τρεις μεγάλες εμβληματικές μορφές της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, τον Σωκράτη, τον Πλάτωνα και τον Αριστοτέλη. Μάλιστα εκεί μας λέει ότι αυτοί οι τρεις ήταν οι πραγματικοί φιλόσοφοι. Αυτοί οι τρεις δικαιούνται τον όρο του φιλόσοφου. Όλοι οι επόμενοι, και καταδεικνύει με προφάνεια τους στοικούς και την επικούρια φιλοσοφία, ότι είναι ψευδεπίγραφη και είναι μια κύβδηλη φιλοσοφία, η οποία σκοπό έχει να παραπλανήσει το ακροατήριο και να το οδηγήσει σε λαθασμένα μονοπάτια. Βέβαια η ηθική φιλοσοφία του Βοήθιου έχει πάρα πολλά στοιχεία στοικά, μιμείται σε πολλές σελίδες της φιλοσοφίας του το Σενέκα, όπως επίσης και κάποιες επικούριες αναφορές. Αυτό όμως που κυριαρχεί είναι μία ηθικολογία. Δύο μεγάλα θέματα υπάρχουν που απασχολούν και ταλανίζουν το Βοήθιο. Το πρώτο θέμα είναι η ελεύθερη βούληση σε σχέση με την πρώτερη γνώση του Θεού, και το δεύτερο θέμα είναι η έννοια των καθόλου, των καθολικών ενιών. Και αυτό που απασχολεί το φιλόσοφο, και όπως απασχολεί ένα πολύ μεγάλο μέρος της μεσαιωνικής φιλοσοφίας, είναι ακριβώς το θέμα με τα ουνιβερσάλια. Αυτό το ερώτημα των καθολικών ενιών τίθεται ως εξής. Αν οι γενικές έννοιες στις οποίες αναφερόμαστε, η έννοια δηλαδή της δικαιοσύνης, της ελευθερίας, οποιαδήποτε έννοια, αντιστοιχούν σε πραγματικές οντότητες. Εάν ναι, εάν το αποδεχθούμε ότι αντιστοιχούν σε πραγματικές οντότητες, τότε ο φιλόσοφος καλείται να εξηγήσει τι είναι αυτές οι οντότητες, από πού προέρχονται και πώς έχουν δημιουργηθεί. Αν αρνηθεί την ύπαρξη αυτών των οντοτήτων, τότε μπαίνουμε σε σκοτεινά νερά, σε επικίνδυνα νερά, γιατί ελοχεύει ο κίνδυνος της κατάρρευσης της έννοιας της γνώσης. Γιατί αν δεν υπάρχουν οι γενικές έννοιες, τότε η γνώση είναι αμφίβολη. Τότε η γνώση αποκτά πολλά ερωτηματικά, στα οποία ο άνθρωπος δεν μπορεί να απαντήσει. Και το επόμενο θέμα που ασχολείται ο Βοήθιος είναι η σύμμιξη
να συντεριάξει, να μπορέσει δηλαδή να εναρμονίσει την πρώτερη γνώση του Θεού για τα γεγονότα των ανθρώπων με την ελεύθερη βούληση του ίδιου του ανθρώπου. Και αυτό το ερώτημα που θέτει είναι το εξής. Αν η ελεύθερη βούληση του ανθρώπου πρέπει να ομολογήσει, πρέπει να είναι υπόλογη μάλλον για το κακό, τότε καλόν θα ήταν η ελεύθερη βούληση του ανθρώπου να μπορεί να συμβιβάσει την ίδια τη βούληση με την πρώτερη γνώση του Θεού για τα δημιουργήματα και τη συμπεριφορά τους. Και με απλούστερα λόγια, αυτή η μεταφυσική φιλοσοφική απορία, η οποία ξεκινάει φυσικά από τον Αυγουστίνο, εν ολίγης αποτυπώνεται με την απλή φράση «Εάν ο Θεός προγνωρίζει για τις πράξεις των ανθρώπων με μία απόλυτη βεβαιότητα, η οποία υπερβαίνει την απλή γνώμη και είναι αποτυπωμένη γνώση, τότε ποια είναι τα περιθώρια των ανθρώπων να μπορέσουν να ασκήσουν την ελεύθερη βούλησή τους. Πώς θα μπορούσε δηλαδή ο άνθρωπος, αν τα πάντα είναι προκαθορισμένα από μία γνώση του Θεού για τη συμπεριφορά του ανθρώπου. Αυτά ήταν τα δύο πολύ μεγάλα ερωτήματα που θα ασχοληθούμε σε μία επόμενη ενότητα αναλύοντάς τα. Κλείνοντάς τα να πω ότι ο Βοήθειος και για τις επόμενες γενιές υπήρξε ένας μεγάλος καθοδηγητής. Μέχρι το 12ο αιώνα ήταν η μοναδική πηγή αυτό που είπαμε και προηγουμένως, η μοναδική πηγή μεταλαμπάδευσης των πληροφοριών, της γνώσης της αρχαίας ελληνικής γραμματείας στη Λατινική Δύση, μέχρι να φτάσουμε στο σημείο μετά το 12ο αιώνα και το 13ο με την παρουσία του Θωμά του Ακινάτη να μπορέσουν τα περισσότερα έργα του Αριστοτέλη πλέον να μεταφραστούν και έτσι να υπάρχει η πρόσβαση μέσα από τη λατινική γλώσσα για όλη τη ομορφιά, το κάλος της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Ανακεφαλαιώνοντας, να πούμε ότι ο Βοήθειος υπήρξε σημαντική ακριβώς προσωπικότητα, μάλιστα στην περιοχή την Παβία που εκτελέστηκε, για κάποιους αιώνες είχε σχεδόν αγιοποιηθεί από τους ανθρώπους που πίστευαν ότι είχε αποκτήσει την έγκλη, το κύρος και τη μορφή των πρώτων Λατίνων πατέρων. Σίγουρα ήταν ένας ελεύθερος νους, ένας νους που απαρνήθηκε τη δυσιδαιμονία, τα φοβικά σύνδρομα, επιθύμησε να κατακτήσει μια βαθύτερη υπαρξιακή ελευθερία και κυρίως ήταν μια μορφή, μια ρωμαϊκή μορφή, ένας ύπατος, magister officiorum, ασκούσε μια πρωθυπουργία, ένας άνθρωπος, ένα πνεύμα που αγάπησε την ελληνική γραφή και το όνειρο της ζωής του ήταν να προσπαθήσει να συντεριάξει τις δύο μεγάλες φιλοσοφίες, την πλατωνική με την αριστοτελική, να τις φέρει σε μια κοινή βάση και να προσπαθήσει να τις μεταδώσει, να δώσει την πρώτη αληθινή πληροφορία σε όλη τη Λατινική Δύση, επιχειρώντας να φέρει το κάλος της αρχαίας ελληνικής γραφής στους σύγχρονους συμπολίτες του. Είναι μια εξέχουσα μορφή, η οποία, κλείνοντας, να πω ότι είπε κάτι πολύ ωραίο για τη μουσική, γιατί ήταν πολυγραφότητος. Αναφέρεται στη μουσική ως κάτι το οποίο ακόμα και αν ο άνθρωπος επιχειρήσει να το διαγράψει, δεν μπορεί, γιατί η ζωή μας έχει όλα τα μουσικά στοιχεία εκείνα που την νοηματοδοτούν. Υπάρχει μουσική συμβατική, υπάρχει μουσική του σώματος και υπάρχει μουσική de instrumenti, όπως έλεγε, των οργάνων. Αλλά για αυτά θα ασχοληθούμε σε ένα άλλο επεισόδιο.